Το Παπα-Νικολής τύπου 214 είναι το πλέον προηγμένο μη πυρηνοκίνητο υποβρύχιο στον κόσμο. Διαθέτει σύστημα πρόωσης ανεξάρτητης του αέρα, στηριζόμενο σε αθόρυβες ηλεκτροχημικές κυψέλες καυσίμου. Το σύστημα αυτό χρησιμοποιεί οξυγόνο και υδρογόνο για να παράγει ηλεκτρική ενέργεια χωρίς να εξαντλείται ως συσσωρευτής. Τα 4 υποβρύχια τύπου 214 θα αντικαταστήσουν εισάριθμα τύπου 209. Με το πρόγραμμα Neptune 2, ακόμη 3 209 θα αποκτήσουν κυψέλες καυσίμου με την προσθήκη ενός τμήματος στο ανθεκτικό σκάφος. Με τις κυψέλες καυσίμου και τα υπόλοιπα στοιχεία του προγράμματος, οι ικανότητες των εξχρονισμένων υποβρυχίων θα πλησιάζουν εκείνες των νεότευτων. Οι κυψέλες καυσίμου επιτρέπουν στο Παπα-Νικολής να πλεύσει επί 315 ώρες σε κατάδυση με ταχύτητα 4 κόμβων. Συγκριτικά, τα υποβρύχια τύπου 209 μπορούν να πλεύσουν επί 95 ώρες. Στα υποβρύχια Neptune 2, ο χρόνος πλεύσης σε κατάδυση με 4 κόμβους θα επεκταθεί στις 265 ώρες. Τα υποβρύχια τύπου 214 διαθέτουν προηγμένο σύστημα διοίκησης και ελέγχου βολής ίσους 90. Το ολοκληρωμένο σύνολο σόναρ περιλαμβάνει ενεργητική διάταξη στον πύργο, κυλινδρική παθητική διάταξη στην πλώρη, παθητική πλευρική διάταξη, παθητικό σύστημα μέτρησης απόστασης και σόναρ αποφυγής ναρακών. Οι μη ακουστικοί αισθητήρες του υποβρυχίου περιλαμβάνουν ηλεκτροοπτικό ιστό OMS100, περισκόπιο επίθεσης σε RO400 και ιστό μέτρων ηλεκτρονικής υποστήριξης Timnex 2. Οι τορπιλοσωλήνες είναι 8, από τους οποίους οι 4 μπορούν να εξαπολύσουν βλήματα εναντίον πλοίων Harpoon. Προς το παρόν θα χρησιμοποιούνται τορπίλες SUT, αλλά στο μέλλον θα αποκτηθούν τορπίλες τελευταίας γενιάς.